Γεια σας και χαρά σας. Με λένε Σοφία και είμαι μαθήτρια του Α1 τμήματος του 7ου Πειραματικού Γυμνασίου Τρικάλων. Έχω μια σούπερ παρέα που μας αρέσει πολύ να φτιάχνουμε ιστορίες, να φανταζόμαστε τρελές εικόνες και να κάνουμε την πραγματικότητα να υποτάσσεται στην αισιόδοξη ματιά και το χιούμορ μας. Λοιπόν, βρίσκεστε στο μάθημα της ιστορίας και σήμερα θα σας πω πώς θα ήταν τα πολιτεύματα της αρχαίας Ελλάδας σε χαρακτήρα και εμφάνιση αν υπήρχαν σήμερα και ήταν προσωπικότητες. Να σημειώσω ότι όλα αυτά που θα σας εξηγήσω διαδραματίζονται σε ένα χωριό που το παίζει πόλη κράτος, κάπου εδώ κοντά ή και μακριά, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, ξεκινάμε με τη Βασιλεία, η οποία είναι μια πλούσια χοντρή γυναίκα με έναν πλούσιο χοντρό άντρα που τον έχει κορώνα στο κεφάλι της. Έχει και έναν γιο, τον οποίο κακομαθαίνει και του λέει πως όταν μεγαλώσει θα γίνει σαν κι αυτή. Μα πόσο βαρετό. Μετά περνάμε στην αριστοκρατία. Εδώ έχουμε μια ντίβα, ξανθιά πρωτευουσιάνα, που συνέχεια υπερηφανεύεται πως εκείνη πρέπει να είναι δήμαρχος του χωριού λόγω καταγωγής. Βλέπετε, ο άντρας της έχει τα περισσότερα χωράφια στο χωριό και νομίζει ότι κατάγεται από τους θεούς. Στο μεταξύ, ο άντρας της κάθεται και παίζει τάβλη κάθε μέρα στο καφενείο, καπνίζοντας πουρο και καρφάκι δεν του καίγεται. Ξαφνικά, εκεί που το αριστοκρατικό πολίτευμα έκανε το κομμάτι του, πετάχτηκε η ολιγαρχία. Μια άλλη ψωνάρα με 10 τόνους make-up, μια πανάκριβη γούνα Gucci, τσάντα Louis Vuitton και την τσίχλα στο στόμα και έλεγε πως εκείνη πρέπει να γίνει δήμαρχος του χωριού διότι εκείνη έχει το περισσότερο χρήμα. Ο άντρας της, ένας πλούσιος λαδέμπορος που έχει και χειροστάσιο, δηλαδή μονάδα παραγωγής κρέατος, δεν είναι από μεγάλο και γνωστό σόι. Είναι αυτοδημιούργητος και νεόπλουτος. Τι και δεν έχει τρόπους και δεν σκαμπάζει από savoir vivre. Θα τα μάθει όλα στα καλύτερα σαλόνια, αρκεί να ανέβει τα σκαλιά της εξουσίας. Δυστυχώς όμως δεν θα έχουν καλό τέλος. Κάποιος παραμονεύει. Και να, έχετε το τυραννικό καθεστώς. Ένας 20χρονος κάγκουρας που πουλάει παράνομα όπλα και ουσίες. Γράφει τραγούδια τραπ, χωρίς να ξέρει μουσική φυσικά. Στην αρχή καταφέρνει ώστε κάποιοι σαν κι αυτόν να τον στηρίζουν. Αλλά σιγά σιγά αρχίζει να εκβιάζει τους πάντες και να δείχνει το αληθινό του πρόσωπο. Μην ξεχνάμε ότι αυτό σκότωσε την ολιγαρχία, όμως ούτε αυτό θα έχει καλό τέλος. Κάποιοι θα τον βγάλουν από τη μέση και θα επανέλθουν σε φυσιολογικές συνθήκες. Ουφ. Και επιτέλους φτάσαμε στην Κυρά Δημοκρατία. Η Κυρά Δημοκρατία που λέτε είναι μια γλυκιά γιαγιούλα που δεν ξεχωρίζει κανένα στο χωριό. Γι' αυτό όλοι, αφού είδαν και αποείδαν τους προηγούμενους, αποφάσισαν να την εμπιστευτούνε. Εκείνη πάλι τους βλέπει όλους σαν ανήψια της και όλοι τη φωνάζουν θεία. Έχει έναν καλό λόγο και μια λιχουδιά για όλους. Λοιπόν, αρκετά με τις ψωνάρες. Ας πάνε από εκεί που ήρθα. Εμείς θα φροντίζουμε πάντα την Κυρά Δημοκρατία για να περνάμε καλά. Τι, όχι, την έχετε άρρωστη, είναι παραντημένη και νιώθει μοναξιά. Ντροπή σας κύριε μεγάλη. Ή καλύτερα, κρυφτείτε. Ερχόμαστε εμείς. Αυτά από μένα και τους συμμαθητές μου. Ελπίζω να καταλάβατε τα πολιτεύματα και να γέλασε το χιλάκι σας. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Αντίο!